γη της Ήλιδας, γη της Ολυμπίας, γη και μονοπάτια των ανθρώπων, κληρονομιά και κληροδότημα των αιώνων στους αιώνες, ένας τόπος πολιτισμού που δεν πειράχτηκε, δεν μολεύτηκε, δεν θα πεθάνει ποτέ, ένα κομμάτι γης, απόλυτη γη του κόσμου, που στο διάβα τους οι γενιές κέντησαν με ιδιαίτερο τρόπο η καθεμιά την ιστορία της. Ξεκίνημα του πολιτισμικού μας ταξιδιού, ο λόφος του Αιγιάννη, που δεσπόζει στην έφορη κοιλάδα της βορειοδυτικής Πελοποννήσου. Εκεί όπου πριν 3.500 χρόνια ορθωνόταν η Ακρόπολη της αρχαίας Ήλιδας. Μιας πόλης που υπήρξε το λίκνο των Ολυμπιακών Αγώνων, το αρχαιότερο και σεβαστότερο πανελλήνιο ιερό που καλλιέργησε το ιδανικό της ευγενούς Άμυλας. Το όνομά της προέρχεται από τη λατινική λέξη βάλις, που σημαίνει κοιλάδα. Το κράτος της απαρτιζόταν από 4 περιφέρειες: την Ακρόρια, την Πισάτιδα, την Τριφυλία και την Κύλη Ήλιδα, που συμπεριλάμβανε και το ιερό της αρχαίας Ολυμπίας. Η αρχαία Ήλιδα αναπτύχθηκε σε πολιτικό και διοικητικό κέντρο υπεύθυνο για την διοργάνωση των Ολυμπιακών Αγώνων, μιας και εκεί γεννήθηκαν οι θεμελιακοί μύθοι θεών και βασιλέων για την άθληση. Σε αυτόν τον ιερό τόπο έχουν επίσης τη ρίζα τους οι λατρείες του Δία, της Δήμητρας, του Άδη και του Διονύσου, του ήλιου και της Ελλήνης. Λόγω της συγκέντρωσης στην κοιλάδα της αρχαίας Ήλιδας διαφόρων ελληνικών φύλων και παραδόσεων, διαμορφώθηκε μια κοινή πανελλήνια συνείδηση. Ο μύθος θέλει ως πρώτο εκπρόσωπο του ιδανικού της αριστείας μέσω της άθλησης τον Ηρακλή, ένα σύμβολο ανδρείας, δύναμης και αγαθοεργίας. Σύμφωνα με την παράδοση, όταν ολοκλήρωσε τους άθλους του, εγκαθίδρυσε το πρώτο στάδιο στην αρχαία Ολυμπία, εκεί όπου αργότερα κάθε 4 χρόνια οι Έλληνες θα αναδείκνυαν τις αθλητικές και πνευματικές ικανότητές τους. Οι πρώτοι αγώνες στην αρχαία Ολυμπία διοργανώθηκαν επίσημα από το βασιλιά Όξυλο, δημιουργό του ιστορικού συλλικισμού της αρχαίας Ήλιδας γύρω στα 1100 π.Χ. Η αρχή όμως της πρώτης τέλεσης των Ολυμπιακών Αγώνων πραγματοποιήθηκε από το βασιλιά της αρχαίας Ήλιδας, Ήφιτο, όπου κατά τον Παυσανία ζήτησε χρησμό από το μαντίο των Δελφών για το πώς θα λήξουν οι εμφύλιοι πόλεμοι και οι επιδημίες που ταλαιπωρούσαν τους Έλληνες. Η Πυθία τον συμβούλευσε να αναβιώσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες και να καθιερώσει σαν έπαθλο για τους νικητές ένα κλαδί αγριελιάς, τον γνωστό Κότινο. Έτσι, το 776 π.Χ. πραγματοποιούνται οι πρώτοι Ολυμπιακοί Αγώνες. Ο Ήφιτος, σε συνεργασία με τον βασιλιά της Σπάρτης Λικούργο και τον βασιλιά των Πισατών Κλεοσθένη, καθιέρωσαν την Ιερή Εκεχηρία, ένα σημαντικό θεσμό για τη διασφάλιση της ειρήνης, με σκοπό να μην υπάρχουν εχθροπραξίες κατά τη διάρκεια των αγώνων. Ο θεσμός της Ιερής Εκεχηρίας γίνεται αποδεκτός από όλους τους Έλληνες και το κράτος της αρχαίας Ήλιδας εκπαιδεύει και αναπτύσσει το ιδανικό της άθλησης σαν πρωταρχικό μέσο αγωγής και παιδείας. Έτσι, η άθληση στα χρόνια της Μικηναϊκής εποχής διαμορφώνει μια διαφορετική συνείδηση στον Έλληνα, του καλού καγαθού. Η αρχαία Ήλιδα υπήρξε η πόλη για την πνευματική και σωματική προετοιμασία των αθλητών των Ολυμπιακών Αγώνων. Ας περιδιαβούμε τα κτίρια και τους χώρους που υπήρχαν στην αγορά της για να γνωρίσουμε την ουσιαστική συμβολή της στην πραγματοποίηση των αγώνων, ξεκινώντας από τα 2 γυμνάσια, το Ξιστό
και τη Μαλθό. Στο πρώτο γυμνάζονταν οι δρομείς και οι αθλητές του πεντάθλου. Ήταν περίκλειστο. Στο εσωτερικό του υπήρχαν πλατάνια και λειτουργούσε ιδιαίτερος χώρος όπου οι δρομείς αγωνίζονταν για διάκριση. Το δεύτερο προοριζόταν για την άσκηση των εφήβων. Μέσα σε αυτό στεγαζόταν το Λαλίχμιο, βουλευτήριο που πήρε το όνομά του από το δωρητή του Λάλιχμο, όπου στα χρόνια του Παυσανία γίνονταν παρουσιάσεις αυτοσχέδιων λόγων και διαφόρων συγγραμμάτων για τους αγώνες και τους αθλητές. Πλάι στα γυμνάσια βρισκόταν η παλέστρα, μικρότερη σε μέγεθος και ονομαζόταν πλέθριο από το τετραγωνικό της σχήμα. Σε αυτήν ασκούνταν οι παλαιστές και οι πυγμάχοι. Ήταν ο χώρος συνάντησης των ελανοδικών, οι οποίοι κατέτασαν τους αθλητές σύμφωνα με την ηλικία τους και το αγώνισμά τους. Τα κτίρια κοσμούσαν βωμί και αγάλματα. Στην αγορά επίσης υπήρχε η στοά των ελανοδικών και ο ελανοδικαιών. Σ' αυτόν διέμεναν οι ελανοδίκες, οι οποίοι εκλέγονταν από τους ηλίους πολίτες για να εποπτεύουν τους αγώνες. Το αξίωμά τους ήταν κληρονομικό και ισόβιο. Η εκπαίδευσή τους διαρκούσε 10 μήνες, στη διάρκεια των οποίων διδάσκονταν από τους νομοφύλακες τα καθήκοντά τους και τους κανονισμούς που όριζαν τη διεξαγωγή των αγώνων. Αρχικά οι ελανοδίκες ήταν 2. Ο αριθμός τους αυξήθηκε με την προσθήκη νέων αγωνισμάτων και έφτασε τελικά τους 10 το 348 π.Χ. 3 επέβλεπαν τους ιππικούς αγώνες, 3 το πένταθλο και οι υπόλοιποι τα άλλα αγωνίσματα. Έργο τους ήταν η απονομή των βραβείων και είχαν δικαιοδοσία να επιβάλλουν χρηματικές και σωματικές ποινές, καθώς επίσης και να αποκλείουν αθλητές από τους αγώνες. Η απόφασή τους ήταν σεβαστή και αμετάκλητη. Ελέγχονταν από τη Βουλή, η οποία μπορούσε να τους τιμωρήσει για λανθασμένη απόφαση, χωρίς όμως αυτή να ακυρωθεί. Οι αθλητές που θεωρούσαν λανθασμένη την απόφαση των ελανοδικών μπορούσαν να προσφύγουν στο ανώτατο δικαστήριο των μαστρών. Σε ένα μέρος της αγοράς υπήρχε και ο υπόδρομος. Εκεί αρχικά διεξάγονταν οι ιππικοί αγώνες, ενώ αργότερα γινόταν η δοκιμασία των ύπων, που λάμβαναν μέρος στα ιππικά